έχει ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, ο κύριος Γιώργος Βέσκος. Αξιότιμοι κύριε βουλευτές, κυρία Καλατοπούλου, κυρία Χατζηδάκη, κύριε Νταβρή, κύριε πρόεδρε των Πρωτοδικών, κύριε Δήμαρχε, διοικητές, κύριε Σπουδόπουλος, κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Ο Δικηγορικός Σύλλογος Αιγείου, ενεργώντας θεσμικά και πιστεύοντας ότι πρέπει να επιλαμβάνεται και να παρεμβαίνει και σε θέματα τα οποία αφορούν όλο το κοινωνικό σύνολο και ειδικά την περιοχή μας, με αφορμή δημοσιεύματα που ήθελαν περιοχές αγαπημένες μας παραλίες όπως η Ανική, το Μάτι στην Άκου, το Κρυό στην Αιγύρα, αλλά και τα ποτάμια, ο Κράτης, ο Ποταμός, ο Φίνικας, ο Βοραϊκός, που διαπιστώσαμε με τα δημοσιεύματα αυτά, αλλά και το σχετικό νόμο που ψηφίστηκε, ότι χωρούνται στο ΤΑΙΠΕΔ, έστειλε επιστολή διαμαρτυρίας προς το Υπουργείο Οικονομικών και στο Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Χρημάτων, βάσει το οποίο αντιτίθεται σε όλες αυτές τις διαδικασίες, γιατί κατά τρόπο θεωρούμε που παραβιάζει το Σύνταγμα με όλες αυτές τις διαδικασίες και τους διαδικούς κλήρους που υπάρχουν και με το νομοσχέδιο του Ιαλού. Φτάνει στο σημείο πράγματα εκτός συναλλαγής, κοινόχρηστα, μεταθέτει στο πεδίο των ιδιωτικοποιήσεων. Επειδή σκοπός μας είναι η ανάπτυξη των συγκεκριμένων αυτών θεμάτων, τα οποία θεωρούμε ότι πρέπει να λαμβάνουμε γνώση όλοι, πρέπει όλοι να παρεμβαίνουμε σε αυτά, ο καθένας με τη δύναμη που έχει, και να ζητάμε πάντα διασαφηνίσεις και εξηγήσεις για τον λόγο για τον οποίο αυτά προωθούνται κατά αυτόν τον τρόπο, ποιες είναι οι συνισταμένες που οδηγούν σε αυτές τις εξελίξεις και το κυριότερο ποιες είναι οι μορφές αντίδρασης που μπορούμε να έχουμε σε αυτές τις διαδικασίες. Υπάρχει ένα χρονικό το οποίο δυστυχώς όταν το συνδυάζουμε καταλαβαίνουμε κάποια πράγματα που δρομολογούνται. Δηλαδή, υπήρχε ο νόμος με τη σύσταση του ΤΑΙΠΕΔ, ο οποίος νόμος αυτός έδινε τη δυνατότητα στο ελληνικό δημόσιο να εχωρεί όλα τα κυριαρχικά του δικαιώματα, ακίνητα, μετοχές, άειλους τίτλους, τα πάντα, δεν σας κουράζω, στο ΤΑΙΠΕΔ. Το οποίο το ΤΑΙΠΕΔ είχε ως σκοπό και έχει ως σκοπό όλα αυτά να μπορεί να τα μεταβιβάζει, να πήρε κυριότητα. Και το θέμα ποιο είναι, ότι αυτά τα έσοδα τα οποία θα έχει από ενδεχόμενες πωλήσεις, στα εκτός συναλλαγής και κοινόχρηστα πράγματα, δυστυχώς δεν θα υπάρχουν για να δώσουν ανταποδοτικό χαρακτήρα, ας πούμε, στο κοινωνικό σύνολο. Δηλαδή στην υγεία, στην παιδεία και σε έργα ανάπτυξης, αλλά ο μοναδικός σκοπός που υφίσταται είναι για αποπληρωμή του δημοσίου χρέους. Αυτό είναι προκλητικό. Και το χειρότερο είναι ότι το νομοσχέδιο που καθιέρωσε το ΤΑΙΠΕΔ έχετε τώρα να το δέσει σαν αλυσίδα, σαν συνεκτικός κρίκος, το νομοσχέδιο για τους Αιγιαλούς. Μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση η επιστημονική έκθεση της Επιτροπής της Βουλής, η οποία σαφέστατα και ξεκάθαρα αναφέρει ότι μπορούν να γίνουν παρεμβάσεις σε Αιγιαλούς μόνο από το δημόσιο και για το δημόσιο συμφέρον, πουθενά άλλο. Παρ' όλα αυτά, διαπιστώνουμε ότι προωθείται ένα νομοσχέδιο το οποίο έρχεται σε αντίθεση και με το Σύνταγμα, αλλά ακόμα και με την ίδια Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής. Και άλλο θα διαιρετώμεθα πώς γίνεται να προχωρήσει αυτή η διαδικασία. Υπάρχουν διατάξεις οι οποίες νομιμοποιούν τα αυθαίρετα. Κάτι το οποίο είναι εντελώς προκλητικό. Όταν φτάνουμε στο σημείο και τόσα χρόνια γνωρίζουμε όλοι, νομικοί και μη, ότι τα αυθαίρετα στους Αιγιαλούς εξαιρούνται οποιαδήποτε ρύθμιση και κατεδαφίζονται άμεσα, τώρα φτάνουμε σαν φυσική απόλυξη του ΤΑΙΠΕΔ με τις ρυθμίσεις περί Αιγιαλού να εξαιρούνται και αυτά.
Δηλαδή, οποιοδήποτε ιδιώτης μπορεί να νομιμοποιήσει τα αυθαίρετα που βρίσκονται στην παραλία. Παρόλο που η Σύμβαση της Βαρκελόνης εξαιρεί όλες αυτές τις διαδικασίες και δεν το επιτρέπει. Φτάνουμε δηλαδή σε διαδικασίες οι οποίες όχι μόνο είναι αντίθετες στο Σύνταγμα, αλλά είναι αντίθετες και στο Ευρωπαϊκό Κοινοτικό Δίκαιο. Εμείς, σαν Δικηγορικός Σύλλογος, και θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κύριο καθηγητά, τον κύριο Κατρούγκα, και ο οποίος είναι και ευρωβουλευτής και τον συγχαίρουμε, κάναμε αυτή την ημερίδα προκειμένου να μπορέσουμε να αναδείξουμε το θέμα αυτό, ο κύριος καθηγητής να μας δώσει την επιστημονική άποψη που υπάρχει, να μας δείξει τρόπους αντιμετώπισης σε όλη αυτή την καταιγίδα εξελίξεων που υπάρχει σε βάρος του Αιγιαλού, της παραλίας, των δημοσίων χρημάτων, προκειμένου να υπάρχει το νομικό πλαίσιο βάσει το οποίο θα μπορεί ο κάθε ένας μας να αντιδράσει. Στο σημείο αυτό θέλω να κάνω και μια επισήμανση, η οποία είναι σημαντική και αφορά και τους κατοίκους της περιοχής, μια και αντικείμενο της ημερίδας είναι τα δημόσια κτήματα, για ένα θέμα το οποίο για μένα είναι και αυτό πρωτοφανές και αφορά στην περιοχή Μπούκα, στις Καμάρες, στο Λαμπύρι, όπου το ελληνικό δημόσιο με μια πρόχειρη καταγραφή 1500 περίπου στρέμματα που έκανε ο έφορος, χωρίς κανένα στοιχείο, μόνο και μόνο επειδή ήταν απλά στον ποταμό Φοίνικα δίπλα, θεώρησε ότι είναι περιουσία του δημοσίου, όταν έχει βγει απόφαση του Αρείου Πάγου, η οποία έκρινε σε κοντινότερη έκθεση από αυτή, που υπήρχε αντιδικία με τον πρώην Δήμο Καβαρών, ότι το ελληνικό δημόσιο δεν έχει καμία σχέση με την περιοχή. Φτάνουμε στο σημείο, κύριε καθηγητά, αυτός ο οποίος που σας θέλει πιο πολύ πολύ. Φτάνουμε στο σημείο τώρα, όταν οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να αποζημιωθούν για τις περιουσίες τις οποίες απαλωτριώθηκαν, το ελληνικό δημόσιο προβάλλει δικαιώματα, αυτοί υποχρεώνονται τώρα με διαδικασίες να φύγουν από την περιουσία τους και παρόλα αυτά, όταν κάναμε ένα διάλειμμα στο Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Χρημάτων και στο Υπουργείο Οικονομικών και ζητήσαμε να συγκριθεί άμεσα η Γνωμοδοτική Επιτροπή, δεν είχαμε καμία απάντηση. Όλα αυτά τα θέματα τα οποία συζητούμε είναι πάρα πολύ σημαντικά. Θέλουμε να μας δείξετε και εσείς την επιστημονική ανάδειξη που πρέπει να υπάρχει, τους τρόπους αντιμετώπισης και θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την τιμή μας κάνετε να μας δώσετε τα φώτα σας για αυτές τις εξελίξεις. Ήθελε ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Σιμωρακόπουλος. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πολύ και όλους εσάς που ήρθατε μια τέτοια καλοκαιρινή μέρα που φαντάζομαι θα έχετε και πολύ καλύτερα πράγματα πιο ευχάριστα να κάνετε. Ακριβώς γιατί αναγνωρίζετε τη σημασία του θέματος που έχουμε να συζητήσουμε. Να σας πω ότι αντιλαμβάνομαι και εγώ την παρουσία μου εδώ, κυρίως σαν μια αφορμή για διάλογο. Θα θέσω υπόψη σας ορισμένα ζητήματα που νομίζω είναι κρίσιμα για να έχετε τις αναγκαίες πληροφορίες και για τη συνταγματική και για την νομική και για την πολιτική διάσταση αυτού που συζητάμε, αλλά κυρίως ήρθα για να συζητήσω μαζί σας και για το πού βρίσκονται οι αντισυνταγματικότητες του θέματος και κυρίως ποια μπορεί να είναι η μέθοδος αντίδρασής μας. Ας ξεκινήσουμε από το ΤΑΙΠΕΔ. Το ΤΑΙΠΕΔ φέρει ένα ψευδεπίγραφο τίτλο, ενώ ο τίτλος του αναφέρεται στη διαχείριση της ιδιωτικής περιουσίας του δημοσίου, δεν διαχειρίζεται μόνο την ιδιωτική περιουσία του κράτους, δηλαδή ακίνητα τα οποία δεν έχουν ως προορισμό να εξυπηρετήσουν κάποια δημόσια λειτουργία, έχει ως σκοπό τη διαχείριση του συνόλου της κρατικής περιουσίας, στην οποία συμπεριλαμβάνονται και πράγματα που είναι εκτός συναλλαγής και σύμφωνα με το Σύνταγμα μας και σύμφωνα με τον αστικό μας κώδικα, όπως είναι ο Γεανός, όπως είναι τα λιμάνια, και πολύ περισσότερο διαχειρίζεται και τμήματα της δημόσιας περιουσίας που βάσει ειδικών συνταγματικών διατάξεων
ιδίως το άρθρο 106 που καθορίζει το γενικότερο προσανατολισμό της εθνικής οικονομίας, δεν είναι καταρχήν δεκτικά ιδιωτικοποίησης. Υπάρχει ένα άλλο στίγμα όμως σε σχέση με το ΤΑΙΠΕΔ, ο τρόπος με τον οποίο ορίστηκε η διοίκησή του. Η κυβέρνηση, και η ελληνική πλειοψηφία, θέλοντας να δώσει την επίφαση μιας ευρύτερης αποδοχής κοινοβουλευτικής, προέβλεψε ότι για να διοριστεί η διοίκηση του ΤΑΙΠΕΔ θα έπρεπε να προηγηθεί γνώμη της διάσκεψης προέδρων της Βουλής με ειδική πλειοψηφία, δηλαδή όχι μια ειδική πλειοψηφία, αλλά με αυξημένη. Όταν αυτή η πλειοψηφία δεν επιτεύχθηκε, την ίδια μέρα, με μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου, άλλαξαν τη ρύθμιση που προέβλεπε αυτή την εγγύηση, ούτως ώστε να ξεφύγουν από τη διαδικαστική εγγύηση που οι ίδιοι έχουν θέσει στον εαυτό τους. Αυτό μπορεί να σας φαίνεται μικρό μπροστά στη σοβαρότητα των πραγμάτων που συζητάμε, αλλά δείχνει την αντίληψη που έχουν οι σήμερα κυβερνώντες για το κράτος δικαίου. Η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, σας θυμίζω, προβλέπεται από το Σύνταγμά μας μόνο και μόνο για να αντιμετωπιστεί μια επίγουσα και απρόβλεπτη ανάγκη, όπως είναι μια θεομηνία. Έχει γίνει ευρύτερη κατάχρηση αυτής της δυνατότητας, δυστυχώς και με συνέχεια του Προέδρου της Δημοκρατίας, που είναι ο μόνος κατά το Σύνταγμα αρμόδιος να εξετάσει την τυπική συνταγματικότητα, γιατί, πάλι δυστυχώς, τα δικαστήρια αρνούνται να εξετάσουν εάν συνέπραξαν πράγματι οι περιστάσεις επίγουσας και απρόβλεπτης ανάγκης. Θεωρούν παγίως ότι αυτή είναι αρμοδιότητα αποκλειστικά και μόνο του Προέδρου της Δημοκρατίας. Ενώ λοιπόν θα έπρεπε να έχουμε προσφυγή σε αυτή τη διαδικασία, όχι γιατί θέλουμε να ξεφύγουμε από εγγύηση που έχουμε θέσει ήδη, όχι για να υποκλέψουμε αρμοδιότητα νομοθετική που ανήκει στο Κοινοβούλιο, σε πάνω από 24 περιπτώσεις μόνο την τελευταία διετία έχει γίνει χρήση αυτής της μορφής νομοθέτησης, που ουσιαστικά συνιστά τη δυνατότητα του Υπουργικού Συμβουλίου, με τη συνυπογραφή του Προέδρου της Δημοκρατίας, να θεσπίζει νόμους. Έτσι, έχουμε δει όχι μόνο το μαύρο στην ΕΡΤ να στηρίζεται σε πράξη νομοθετικού περιεχομένου, τις περισσότερες μνημονιακές ρυθμίσεις που η κυβέρνηση φοβόταν ότι αν τις εισήγαγε προς ψήφιση στη Βουλή μπορεί να είχε διαρροές από την κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Τις βλέπουμε να παίρνουν τη μορφή πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Βλέπουμε να παίρνουν τη μορφή πράξη νομοθετικού περιεχομένου ακόμα και πράγματα που από τη φύση τους δεν μπορούν να θεωρηθούν σε κανένα τρόπο ότι ανάγονται σε επίγουσα και απρόβλεπτη ανάγκη. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας δυστυχώς έθεσε την υπογραφή του σε μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου που θέσπιζε την ίδρυση φιλοτελικού μουσείου. Που αντιλαμβάνεστε ότι σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να θεωρηθεί ετενάγεται σε αυτά που σας είπα προηγουμένως. Όλα αυτά λοιπόν που θα σας πω στη συνέχεια επί της ουσίας των ιδιωτικοποιήσεων είναι ψηφίδες συστηματικής παραβίασης του συντάγματος την τελευταία τετραετία, θα έλεγα εγώ, που προσωπικά την προσδιορίζω με τον όρο παρασύνταγμα. Τον όρο παρασύνταγμα τον χρησιμοποιεί η ελληνική συνταγματική ιστορία για να περιγράψει την κατάσταση της μετεμφυλιακής περίοδου, όταν δίπλα σε ένα σύνταγμα, το Σύνταγμα του 1952, που κατοχύρωνε ελευθερίες, δικαιώματα,